Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σήμερα είναι Δευτέρα 9 Σεπτεμβρίου και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Α. Θολό τοπίο στον ΣΥΡΙΖΑ μετά την αποπομπή Κασελάκη. Τι καταγγέλουν οι κάτοικοι της περιοχής. Τις επόμενες κινήσεις τους μελετούν προσεκτικά ο έκτοτος πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, Στέφανος Κασελάκης. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Μέγκα. Πώς οι πράκτορες της Μοσάντ οργάνωσαν την υβριδική επικοινωνικών προϊόντων σε ανήλικους. Σκληρή εκδίκηση για τους 37 θανάτους και τους περισσότερους από 3.000... Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Sky. Όχι Κασελάκη σε εκλογές για νέο αρχηγό που του ζητούν πολλά και Παύλος Τσίμας και ο Μιχάλης Ιγνατίου. Θέσεις για την τελική μάχη παίρνουν, κυρίες και κύριοι, πλέον οι αντιμαχόμενες πλευρές στον ΣΥΡΙΖΑ. Παρασκευή 6 Σεπτεμβρίου και πάμε να δούμε την επικαιρότητα σε τίτλους. Ποιοι θα βγουν κερδισμένοι από το καλάθι των την εκπληκτική του κούρσα. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Στη Θεσσαλονίκη μεταφέρεται από σήμερα το ενδιαφέρον εν ώψη των εγγενείων της Και τώρα, το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Star με τον Σπύρο Λάμπρο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. 4 σφαίρες κατά κτηνοτρόφου στο Ρέθυμνο. Πριν από μέρες θα μας ενημερώσει τώρα η Ραλιό Λεπίδου που βρίσκεται στο κέντρο των επιχειρήσεων. Ραλιό. Σπύρο, έτσι είναι όπως τα λες, φρούριο ήδη από σήμερα η Θεσσαλονίκη. Είστε στο Open, το ανοιχτό κανάλι. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι η Αντωνοπούλου και ελάτε να δούμε μαζί τα νέα της Χάρης με συνεργάτη της που ντύθηκε Τραμπ. Σε αχαρτογράφητα νερά κινητό ΣΥΡΙΖΑ μετά την καθαίρεση. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το αναλυτικό δελτίο ειδήσεων στις 6 από το ERT News που μεταδίδεται απευθείας και από την ERT1. Οι ειδήσεις είναι πρώτα εδώ στην ERT. Πάμε να τις δούμε σε τίτλους. Οι δέσμοι μέτρων που θα ανακοινώσει ο Πρωθυπουργός στη Διεθνή Έκθεση είχαν επιτεθεί και στον γιο του με καυστικό υγρό. Κυρίες και κύριοι, δέσμοι παρεμβάσεων προσανατολισμένων στην καθημερινότητα του πολίτη. Κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι. Καλησπέρα σας. Να δούμε τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Σοκ στο Ρέθυμνο, πυροβόλησαν 69χρονο κόντια μέτρα στη πόλη. Θα αρχίσουμε το δελτίο μας με την αιματηρή επίθεση σε κτηνοτρόφους. Καλό μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Βλέπετε τις ειδήσεις στο Μέγκα. Ποια είναι η μυστική ομάδα κυβερνοπολέμου των Ισραηλινών με την ζωντανή σύνδεση. Και δεύτερη κυβερνοεπίθεση εξαπέλυσε το Ισραήλ, κυρίες και κύριοι.
Καλησπέρα σας, εδώ είμαστε. Λίγο πριν τις 4 παρά 10 για την ακρίβεια, ξεχωρίζοντας μερικά από όσα μέχρι τώρα έχουμε πάρει ως εικόνα. Καλό μεσημέρι κυρίες και κύριοι, είναι ειδήσεις του Sky και ελάτε να δούμε μαζί τα σημαντικότερα γεγονότα της ημέρας. Βροχές και καταιγίδες σε Δυτική Ελλάδα και Ιόνιο, σε Ζάκυνθο και Κέρκυρα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τρίτη 10 Σεπτεμβρίου και πάμε να δούμε την επικαιρότητα σε τίτλους. Σε κλίμα βαθύ διχασμού συνεδριάζει η πολιτική γραμματεία του ΣΥΡΙΖΑ, άχι με τον καρκίνο. Το χρονοδιάγραμμα αλλά και τον τρόπο διεξαγωγής των εσωκομματικών εκλογών αναμένεται να αποφασίσει. Όλες οι τελευταίες πληροφορίες για το καλάθι της ΔΕΘ. Ποιες κοινωνικές ομάδες έχουν λαμβάνει. Έλεγαν ότι δεν μπορεί να τρέξει. Και τώρα, το μεσημεριανό δελτίο ειδήσεων του Σταρ με τον Γιώργο Ευγενίδη. Καλό μεσημέρι κυρίες και κύριοι. Φρούριο είναι από σήμερα η Θεσσαλονίκη εν ώψη της 88ης. Κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι. Αντίστροφα μετρά ο χρόνος για την αυριανή ομιλία του Πρωθυπουργού στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Καλό σας μεσημέρι κυρίες και κύριοι. Ξεκινάμε με τις κυριότερες ειδήσεις σε τίτλους. Στοχευμένα μέτρα με άξονα την ακρίβεια ανακοινώνει αύριο ο Πρωθυπουργός στη Διεθνή. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Δελτίο ειδήσεων στις 3, η επικαιρότητα σε τίτλους. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σύντομο δελτίο ειδήσεων από το Earth News στις 11. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Όπως κάθε απόγευμα, έτσι και σήμερα, η εκπομπή Update είναι κοντά σας για να σας δώσει. Λοιπόν, επιστροφή εδώ στο Newsroom. Είμαστε 9 λεπτά μετά τις 11. Καλημέρα σε όλες και σε όλους. Καλημέρα και ειδικά... καλή σχολική χρονιά. Πες το, έχεις απόλυτο δίκιο. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η Κάμαλα Χάρις κέρδισε τις εντυπώσεις στο χθεσινό debate με τον Ντόναλντ Τραμπ. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Ξεκινάμε το δελτίο μας με το νέο μακελιό σε σχολείο των Ηνωμένων Πολιτειών. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σε κλίμα ακραίας πόλωσης και σύγκρουσης, ο ΣΥΡΙΖΑ...